Επιτέλους, ήρθε η ώρα των καλοκαιρινών διακοπών. Όλο τον χρόνο περιμέναμε για αυτές και τίποτα δεν μπορεί να μας χαλάσει. Ή μήπως μπορεί? Γεια σας, είμαι η Φιλίνα Αρβανίτη, φαρμακοποιός στη Pharmacy 295 και σήμερα σε συνεργασία με την Naturactiv θα μιλήσουμε για την ουρολίμωξη. Η ουρολίμωξη, εάν και δεν περιλαμβάνεται μέσα στα καλοκαιρινά μας πλάνα, είναι η πιο συχνή λίμωξη του καλοκαιριού. Πάμε να δούμε από τι προκαλείται αλλά και πώς θα την αποφύγουμε. Τι είναι η ουρολίμωξη? Ο όρος ουρολίμωξη αναφέρεται στην βακτηριακή λίμωξη του ουροποιητικού συστήματος από παθογόνους μικροοργανισμούς. Αποτελεί τον δεύτερο πιο συχνό τύπο λοιμώξεων στον άνθρωπο. Και αυτό που διαφεύγει σε πολλούς, αλλά εσύ θα το μάθεις γιατί παρακολουθείς το βίντεό μας, είναι ότι δεν αφορά μόνο το γυναικείο πληθυσμό. Μάλιστα, όταν νοσούν οι άντρες, τα συμπτώματα είναι συνήθως εντονότερα και απαιτείται μεγαλύτερης διάρκειας θεραπεία. Φυσικά, οι γυναίκες είναι πιο επιρρεπείς λόγω ανατομίας. Συγκεκριμένα, εκτιμάται ότι το 50% των γυναικών θα αναπτύξουν έστω ένα επεισόδιο ουρολίμωξη στη ζωή τους, ενώ το 20% εξ αυτών θα εμφανίσει υποτροπή μετά την πρώτη ουρολίμωξη. Γιατί όμως η ουρολίμωξη είναι συχνότερη το καλοκαίρι? Ένας από τους βασικότερους λόγους εμφάνισης ουρολίμωξης είναι η επαφή με μικρόβια στην παραλία, στην θάλασσα και στις πισίνες. Η αυξημένη θερμοκρασία και η υγρασία ευνοούν την ανάπτυξη των βακτηριών, καθώς αποδυναμώνουν τους φυσικούς μηχανισμούς άμυνας του οργανισμού μας. Επίσης, η πολύ ωρη παραμονή με βρεχμένο μαγιό δημιουργεί συνθήκες υγρασίας, οι οποίες είναι ιδανικές για τον πολλαπλασιασμό των μικροβίων. Άλλος ένας παράγοντας που ευνοεί τις ουρολιμώξεις το καλοκαίρι είναι τα περισσότερα ταξίδια που προγραμματίζουμε και η αναγκαστική χρήση κοινόχρηστης τουαλέτας ή ακόμα και η προσπάθεια αποφυγής χρήσης της τουαλέτας και το κράτημα των ούρων για πολλή ώρα. Πάμε να δούμε τα συνηθέστερα συμπτώματα. Τα συνηθέστερα συμπτώματα που θα σε προειδοποιήσουν για την ύπαρξη της ουρολίμωξης είναι τα εξής: πόνος ή αίσθημα καψίματος στην ούρηση, η αίσθηση της συχνής ούρησης αλλά χωρίς να βγαίνουν πολλά ούρα, δύσωσμα και θολά ούρα, αιματουρία, πυελικός πόνος στις γυναίκες, δηλαδή ο πόνος χαμηλά στη κοιλιά, πυρετός, ναυτία και μετός. Εάν τα συμπτώματα αυτά σου είναι γνώριμα, μην ανησυχείς, σου έχουμε τα κατάλληλα προϊόντα για να αντιμετωπίσεις αποτελεσματικά την ουρολίμωξη. Το συμπλήρωμα διατροφής Urisanol Flash της Naturactiv περιέχει cranberry, το οποίο είναι ένα ισχυρό αντιμικροβιακό του ουροποιητικού συστήματος, καθώς επίσης και 5 εθέραια έλαια, τα οποία εξουδετερώνουν τα μικρόβια και μειώνουν τη φλεγμονή. Το Urisanol Flash ενδείκνεται σε περιπτώσεις όξυνσης των συμπτωμάτων της ουρολίμωξης, κυστίτιδας, ακόμα και σε υποτροπιάζουσα ουρολίμωξη. Ένα ακόμα συμπλήρωμα της Naturactiv που θα σε βοηθήσει στην ουρολίμωξη είναι το Urisanol, το οποίο περιέχει cranberry. Είναι λοιπόν ιδανικό σε περιπτώσεις πρόληψης σε άτομα που είναι επιρρεπείς σε ουρολιμώξεις, καθώς επίσης και για συντήρηση. Τι σημαίνει αυτό? Εάν έπαθες ουρολίμωξη και μόλις τελείωσες την αγωγή σου, συνέχισε με το Urisanol έτσι ώστε να αποφύγουμε το κίνδυνο υποτροπών. Cranberry Bio, η βιολογική πρόταση της Naturactiv. Εάν είσαι vegan, σου έχουμε το ιδανικό προϊόν για την αντιμετώπιση της ουρολίμωξης. Το Cranberry Bio συνίσταται για την πρόληψη των υποτροπών ή μετά από μία αγωγή που ακολουθήσατε λόγω ουρολίμωξης. Τέλος, έχουμε κάποια tips που θα σε βοηθήσουν να αποφύγεις την ουρολίμωξη. Κατανάλωσε άφθονα υγρά, κυρίως νερό, κατά τη διάρκεια της ημέρας. Χρησιμοποίησε βαμβακερά ισόρροχα αντί για συνθετικά και δώσε ιδιαίτερη προσοχή στην προσωπική υγιεινή και καθαριότητα. Έχε πάντα μαζί σου ένα δεύτερο μαγιό, ώστε να αλλάζεις άμεσα το βρεχμένο σου όταν βγαίνεις από τη θάλασσα. Επίσης, χρησιμοποίησε καθαρή πετσέτα στην παραλία και απέφυγε την άμεση επαφή με την άμμο. Πιθανόν δεν χρειάζεται να στο αναφέρουμε κι εμείς, αλλά προσοχή στις κοινόχρηστες τουαλέτες. Τέλος, βάλε στην καθημερινότητά σου το cranberry. Σε ευχαριστούμε που παρακολούθησες το βίντεό μας. Μην ξεχάσεις να πατήσεις like, να κάνεις subscribe και να πατήσεις το κουδουνάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις για τα επόμενα μας βίντεο. Γράψε μας στα σχόλια για οποιαδήποτε απορία έχεις σχετικά με την ουρολίμωξη και θα χαρούμε πάρα πολύ να σου απαντήσουμε. Τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο. Γεια σας!